Κάθε γεύση ήταν μοναδική. Όμως, αν συνδυάσεις δύο γεύσεις, θα προκύψει κάτι τελείως νέο. Έτσι τώρα είχα κρυφή ζωή. Ο μόνος που τη γνώριζε ήταν ο Εμίλ. Εμίλ, βρήκα ένα μανιτάρι. Έλα, είσαι καλός στο να κρύβεις φαγητό. Βοήθαμε να βρω μια καλή κρυψώνα. Δεν με καταλαβαίνει, αλλά μαζί του μπορώ να είμαι ο εαυτός μου. Γιατί περπατάς έτσι? Δεν θέλω να χρειάζεται να πλένω διαρκώς τις πατούσες μου. Σκέφτηκες ποτέ ότι περπατάμε με τις ίδιες πατούσες που πιάνουμε το φαγητό μας? Σκέφτηκες ποτέ τι βάζουμε στο στόμα μας? Πολλές φορές. Χαίρομαι να γεύομαι ότι έχω πατήσει. Καλά το χαβάζω εσύ. Αν σε δει ο μπαμπάς θα σου ξεγελώσει τα μουστάσια. Τι έχεις εκεί μέσα? Βρήκες τυρί? Και δεν είναι οποιοδήποτε τυρί. Είναι το de Sèvres de Pays. Θα ταιριάζει τέλεια με το μανιτάρι μου. Και δεντρολίβανο και ίσως είναι λίγες αγώνες από αυτό το χορταράκι. Θα το σωσορώ και μετά το... Δεν θα το βάλουμε μαζί με τα σκουπίδια. Είναι κάτι special. Μα πρέπει να επιστρέψουμε στην απικέ πριν νυχτώσει. Αλλιώς ο μπαμπάς θα μας... Εμίλ, μπορούμε να κάνουμε ένα σωρό πράγματα με αυτό. Πρέπει να μαγειρέψουμε. Πώς ακριβώς θα το μαγειρέψουμε είναι το ερώτημα. Ναι! Πρέπει να το γυρνά συνέχεια για να πάρει τη γεύση του καπνιστού παντού και ομοιόμορφα. Η καταιγίδα πλησιάζει. Ρέμι, μήπως δεν θα έπρεπε να πλησιάζουμε το...